δεν έχει να κάνει με κάποια διαφορά φιλοσοφίες, με την παράδοξη μου, ή με κάποια διαφωνία με τον αρχηγό της παράδοξης, ή με κάποιο συνάδελφο. Οι σχέσεις μου είναι άριστες και έτσι θα παραμείνουν. Σε όλα είναι γνωστό ότι τον κύριο Στέφανο Κοντιάδη υπήρξε και υπάρχει όλα τα χρόνια μια δυνατή σύνδεση, μια κοινή πορεία 16 χρόνων όπου ανακτήθηκαν οι συνδεσμοί φιλίας. Όπως οι ίδιοι συνδεσμοί φιλίας ανακτήθηκαν με τη Χρυσούλα, το Σάκη, τη Σταλακτή, τη Δέσποινα την Ανίδο, μετά και κατόπιν τα άλλα παιδιά για να μην τρώω χρόνο που δεν στην παράδοξη μου. Και προευθήκαμε με όλους αυτού μαζί και θα ήθελα να τους ευχαριστήσω όλους από καρδιάς για να έχει τη σήμερα συνεργασία μας. Ιδιαίτερα όμως, και εγώ θα μείνω, θα πρέπει να ευχαριστήσω τον αρχηγό της παράδοξης που δίπλα του όλα αυτά τα χρόνια έμαθα πάρα πολλά σχετικά με τη λειτουργία της τοπικής αυτοδιοίκησης σε πολιτικό επίπεδο και όχι μόνο. Πιστεύω ότι όλα αυτά τα χρόνια υπηρέτησα την παράταξή μου και τον αρχηγό κατά τον καλύτερο δυνατό τρόπο, μένοντας πιστός στις αρχές μου, σεβόμενος τον αρχηγό, τους συναδέλφους μου, τηρώντας τις συλλογικές διαδικασίες, υπερασπιζόμενος και προβάλλοντας πάντα τις θέσεις της παράταξης, οι οποίες απέβλεπαν στην ωφέλεια των σαραίων πολιτών και όχι ασκώντας προσωπική πολιτική αποβολή. Η αξιοποίησή μου έχει να κάνει πραγματικά και ειλικρινά με την μη υποψηφιότητα του κ. Στέφανου Κοντιάδη ως δημάρχου στις επόμενες δημοτικές εκλογές, με τον οποίο έχω διανύσει όλη μου την αυτοδιοικητική πορεία στον Α και Β βαθμό. Και σε συνάρτηση με την πρόταση που δέχτηκα από τον κ. Δήμαρχο Αλέξανδρο Χρυσάφη να συμβάλλω στο έργο του, αποφάσισα να αναστοποιηθώ και να βοηθώ μαζί του στις επόμενες δημοτικές εκλογές. Η απόφαση μου για μια κοινή πορεία με την Συμμαχία Σεραίων λήφθηκε λαμβάνοντας υπόψη, εκτός των άλλων, την τάφτου συναπόψεων που υπάρχει σε πολλά θέματα, το έργο που έχει συντελεστεί μέχρι σήμερα, αυτό που είναι σε εξέλιξη και αυτό το οποίο έχει προγραμματιστεί να εκτελεστεί σύμφωνα με το προεκλογικό πρόγραμμα της Συμμαχίας Σεραίων, το οποίο βέβαια και σε πολλά σημεία έχει πολλά κοινά στοιχεία με το πρόγραμμα της παράδοξης μου. Δεν θέλω να οροποιήσω τα πάντα και να πω ότι η Συμμαχία Σεραίων τα έκανε όλα όσα υποσχέθηκε τέλεια και με άριστο τρόπο. Θα πω ότι και λάθη έχουν γίνει και παραλήψεις και καθυστερήσεις. Δεν μπορώ όμως να μην επισημάνω ότι όλα αυτά έγιναν σε ένα περιβάλλον με ιδιαίτερες συνθήκες. Συνθήκες που γνώρισα και εγώ για πρώτη φορά στην μέχρι σήμερα λειτουργία μου ως δημοτικός σύμβουλος, πανδημία, ενέργεια, πόλεμος κλπ. Επίσης, δεν μπορώ να μην αναφερθώ σε μεγάλες και πολλές σημαντικές που ήταν στο Δήμο Σερών για πρώτη φορά σε τόσο σύντομο χρονικό διάστημα μετά από συντονισμένες προσπάθειες και ενέργειες της Δημοτικής Αρχής. Πιστεύω ότι όλοι μαζί και μενωμένες στις δυνάμεις μας, δίνοντας ένα διαφορετικό στίγμα πολιτικού πολιτισμού στην τοπική αυτοδιοίκηση, θα επιτύχουμε το καλύτερο αποτέλεσμα για το Δήμο μας και τους δημότες μας. Μετά από όλα αυτά που σας ανέφερα παραπάνω, θεωρώ ότι είναι πολιτικά έντιμο να γνωστοποιήσω από σήμερα την ανεξαρτητοποίησή μου και την πορεία που θα ακολουθήσω ως δημοτικός σύμβουλος στους συμπολίτες μου, οι οποίοι με τίμησαν επανειλημμένα με την ψήφο τους όλα τα χρόνια, τους οφείλω ένα μεγάλο ευχαριστώ. Σας παρακαλώ, κύριε Πρόεδρε Ζεμά, όπως προβείτε στις ανάλογες διαδικασίες ενημέρωσης της απόφασής μου στο Δημοτικό Συμβούλιο, καθώς